Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Χαίρομαι που σ' ακούω. Μέσα σε όλα αυτά τα οποία ζούμε καθημερινά και σε αυτά που βλέπουμε στην παγκόσμια επικαιρότητα, εμείς ας κρατήσουμε το χαμόγελό μας και ας κρατήσουμε την αισιοδοξία μας, όχι για αυτά που έρχονται, γιατί είναι όλα απαισιόδοξα, αλλά για τον αγώνα που μπορούμε να κάνουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Να κάνω μια διευκρίνηση. Παρακαλώ. Δεν είμαι θεολόγος, είμαι πτυχιούχος θεολογικής σχολής, Ωραία. δύο θεολογικών σχολών. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία οι θεολόγοι μας είναι 3-4. Έχεις απόλυτο δίκιο. Σε ευχαριστώ που το λες αυτό και μου θυμίζεις το φίλο μου τον Γιάννη τον Παγανά που τα λέει αυτά. Είμαστε πτυχιούχοι θεολογικής, αλλά δεν είμαστε θεολόγοι. Ποιοι είναι οι θεολόγοι? Ας πούμε ο Σημειών ο νέος θεολόγος. Γιατί ονομάστηκε νέος θεολόγος? Ή ο Γρηγόρης ο θεολόγος. Γιατί ονομάστηκε θεολόγος? Διότι πράγματι ήταν ένας άνθρωπος της προσευχής. Νομίζω ο Όσιος Νείλος το λέει, ότι εάν θέλεις να είσαι θεολόγος πρέπει να προσεύχεσαι αληθώς. Και αν προσεύχεσαι αληθώς, αληθινά δηλαδή, και όχι απλώς το στόμα να κινείται και η σκέψη να φεύγει αλλού, τότε θα μπορείς να γίνεις ένας θεολόγος, να μιλάς με τον Θεό. Στη θεολογική σχολή θυμάμαι έναν καθηγητή που μας ρώτησε στο πρώτο μας μάθημα τι είναι θεολογία. Και αρκετοί σήκωσαν το χέρι τους και είπαν ότι η θεολογία είναι ο λόγος του Θεού. Λέει, ο Θεός μιλάει σε εμάς ή εμείς μιλάμε για το Θεό? Και πετάχτηκε μια φοιτήτρια και λέει, ο Θεός μιλάει σε εμάς. Ο καθηγητής αυτός, επειδή ήθελε να μας δοκιμάσει, λέει, χρυσό μου κορίτσι, λέει, πότε σου μίλησε τελευταία φορά ο Θεός? Αυτό το αναφέρω εδώ στην εκπομπή για να κάνω μια μεγάλη συζήτηση, ότι ο Θεός μιλάει στους ανθρώπους, απλώς εμείς για να ακούσουμε τη φωνή του Θεού πρέπει να είμαστε άνθρωποι ταπεινοί. Αν είμαστε υπερήφανοι, εγωιστές, ο Θεός μιλάει, αλλά εμείς δεν μπορούμε να τον ακούσουμε, διότι ένα τείχος υψώνεται μεταξύ ημών και του Θεού. Μιλάει ο Θεός πίσω από το τείχος, αλλά εμείς δεν μπορούμε να τον ακούσουμε. Ωραία εισαγωγή έκανες όσον αφορά το νομοσχέδιο για τους ομοφυλόφιλους, για το γάμο των ομοφυλοφίλων και για την τεκνοθεσία. Είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό, για το οποίο οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας, όχι μόνο παλαιότεροι, αλλά και νεότεροι και πολύ νεότεροι, κάποιοι έχουν φύγει το 2016, το 2017, το 2018, και κάποιοι είναι εν ζωή ακόμα, σε σκήτες, εκεί στο Άγιο Όρος, αλλά όχι μόνο στο Άγιο Όρος, και αλλού, άγνωστοι γέροντες. Μίλησαν ότι έρχεται μια μεγάλη καταστροφή στην Ελλάδα μετά το νομοσχέδιο που θα είναι υπέρ των ομοφυλοφίλων, δηλαδή για το γάμο τους. Εκεί που θα είναι καταστροφή και ουσιαστικά καταστροφή της ελληνικής οικογένειας. Οι άνθρωποι αυτοί, κάποιοι από αυτούς ζούσαν πριν από 40 ή 50 χρόνια και μίλησαν για την εποχή μας. Το νομοσχέδιο αυτό, λένε κάποιοι, το διάβασα στο διαδίκτυο, εγώ το μεταφέρω με επιφυλάξεις, με την έννοια ότι δεν μπορώ να γνωρίζω κάτι. Λένε ότι ο σημερινός πρωθυπουργός δίνει εξετάσεις σήμερα, αυτό το διάστημα. Έδινε εξετάσεις και από το 2020. Σήμερα δίνει πραγματικές εξετάσεις, δυναμικές, διότι θέλει να πάρει μια θέση στην Ευρώπη. Δεν τον ενδιαφέρει η Ελλάδα. Τον ενδιαφέρει, παραδείγματος χάρη, λέμε τώρα, να γίνει ένας πρόεδρος στην Κομισιόν, να γίνει ένας γραμματέας στο ΝΑΤΟ, να πάρει μια άλλη θέση, να είναι αραχτός και με εμάς ασχολείται, με τα προβλήματά μας, με την Ελλάδα μας. Λοιπόν, αυτά θα διαβάζω στο διαδίκτυο. Το κατά πόσον αυτά είναι αξιόπιστα. Ή βάσιμα, ο ίδιος τα αρνείται βέβαια σε μια ερώτηση που του είχε γίνει. Αλλά παρόλα αυτά όμως η αλήθεια είναι ότι δίνει εξετάσεις σκληρές κιόλας και περνάει αντεθνικά μέτρα. Όποιοι αντιστάθηκαν στην παγκόσμια τυραννία, όσοι αντιστάθηκαν στη νέα τάξη πραγμάτων, στην παγκοσμιοποίηση και στη συνεχώς προετοιμαζόμενη παγκόσμια διακυβέρνηση,
Αυτοί βρέθηκαν στο στόχαστρο της Ευρώπης, του ΝΑΤΟ, της Αμερικής και άλλων. Ας πούμε, για παράδειγμα, δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου, ο Όρμπαν, ξέρω, στην Ουγγαρία μπορεί να έχει 1000 ελαττώματα, δεν τα ξέρω, δεν ζω εκεί. Αλλά όταν μιλάει για θέματα τέτοιου είδους, μιλάει με μια γλώσσα της αλήθειας. Το ίδιο και ο Πούτιν. Ναι, τους λένε δικτάτορες, τους λένε τυράννους, τους λένε, δεν ξέρω τι τους λένε. Αλλά εγώ λέω ότι αυτοί οι άνθρωποι μιλούν με τη γλώσσα της αλήθειας και με εκπλήσουν πραγματικά. Είναι οι άνθρωποι που τους εκβιάζουν στην Ευρώπη και στην Αμερική και του λένε του Όρμπαν, παραδείγματος χάρη, αν κάνεις αυτό, αν κάνεις εκείνο, αν αυτό κλπ. Εσύ δεν θα σου δώσουμε χρήματα, δεν θα κάνεις αυτό, δεν θα κάνεις εκείνο. Και αυτό συνεχίζει και αντιστέκει. Το ίδιο γίνεται και με τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Μια παρεξηγημένη, εντελώς παρεξηγημένη προσωπικότητα, όπως και με τον Ντόναλντ Τραμπ στην Αμερική. Μια εντελώς παρεξηγημένη προσωπικότητα. Όχι ότι δεν έχουν τα θέματα τους, έτσι, δεν το συζητάμε, δεν είναι αυτό, δεν λέμε αυτό, αλλά σαφώς σε αυτό το επίπεδο που πάνε κόντρα στην ατζέντα της παγκοσμιοποίησης, στη woke agenda, τους περνάνε πριονοκορδέλα δηλαδή η συστημική. Έτσι. Τώρα, θα ήθελα να πω 2 λόγια για τους ομοφυλόφιλους, πώς ήταν πριν, πώς είναι σήμερα, πώς μπορεί να αντιμετωπίσουν την Ελλάδα και να μας αντιμετωπίσουν αύριο. Κάποτε οι ομοφυλόφιλοι ήταν στο περιθώριο της κοινωνίας. Κακώς, δεν ξέρω. Θυμάμαι όταν ήμουν στρατιώτης, στην πρώτη μέρα που θα παρουσιαζόμουν στο κέντρο εκπαιδεύσεως Κορίνθου, ήρθαν 5 πανύψηλα αγόρια, ντυμένοι γυναίκες, και σηκώθηκε ένα ολόκληρο στρατόπεδο και τους χλέβαζε. Ήμουν από τους ελάχιστους, για να μην πω μοναδικός, που δεν σηκώθηκα, δεν χλέβασα, διότι θεωρώ ότι δεν πρέπει να αντιμετωπίζουμε και τον χειρότερο μας εχθρό με χλεβασμούς. Θεωρώ όμως ότι κάποτε που ήταν αυτοί οι άνθρωποι στο περιθώριο της κοινωνίας, σήμερα όχι απλώς μπήκαν μέσα στην κοινωνία, αλλά θέλουν να την εξουσιάσουν. Και θέλουν να την εξουσιάσουν όχι απλά μόνοι τους, διότι δεν πιστεύω ότι έχουν τέτοια δύναμη, αλλά με τη βοήθεια της παγκόσμιας τάξης πραγμάτων. Σήμερα λοιπόν αντιστράφηκαν οι όροι και εμείς μπορεί να θεωρούμαστε μειοψηφία και αυτοί μπορεί η μειοψηφία να θεωρούνται πλειοψηφία, διότι εξουσιάζουν. Η μισή κυβέρνηση, λένε κάποιοι, είναι ομοφυλόφιλοι. Και επομένως με την εξουσία που διαθέτουν και με την εξουσία σε διεθνές πλέον επίπεδο μπορούν να επιβάλλουν ακόμα και νόμους να μπουν στη ζωή μας. Τι όμως οι νόμοι είναι ενάντια στην επιστήμη, είναι ενάντια στην ψυχολογία και στην ψυχιατρική, είναι και ενάντια στην οικογένεια και στη ζωή και στην Ελλάδα. Και στη θρησκεία. Εννοείται αυτό. Τώρα, το κατά πόσον η σημερινή εκκλησία άλλο μεγάλο θέμα. Πολύ μεγάλο θέμα, διότι η εκκλησία έπρεπε εδώ και 1 χρόνο να βγει και να διαμαρτυρηθεί. Και κάτι άλλο έπρεπε να κάνει η εκκλησία. Η εκκλησία δεν θα έπρεπε να αρνείται το πρόβλημα. Μέσα στους κόλπους της εκκλησίας θα έπρεπε να το αποδέχεται. Έτσι. Ότι υπάρχει, όχι να το αποδεχτεί, να αποδέχεται ότι υπάρχει και να το αντιμετωπίσει. Έτσι. Συμφοιτητής μου που συνελήφθη και έφυγε από τη σχολή λόγω τέτοιων δραστηριοτήτων μέσα στη σχολή, παρακαλώ, τον τζιμπήσανε. Μετά από καταγγελία και παρακολούθηση, ο άνθρωπος αυτός άλλαξε όνομα, πήγε στην Κωνσταντινούπολη και μετά ήρθε ξανά στην Ελλάδα και σήμερα είναι στην Μητρόπολη Μεγάρων και Σαλαμίνος. Τι λες τώρα. Αυτά τα λέω επειδή... Ως ρασοφόρος. Ως ρασοφόρος, αρχιμανδρίτης. Αρχιμανδρίτης κιόλας. Ναι, είναι μία από τις πολλές περιπτώσεις. Και όποιος θέλει να με πάει στα δικαστήρια, ας με πάει, διότι έχω τα στοιχεία. Αν δεν είχα στοιχεία δεν θα μιλούσα. Ήμουν συμφοιτητής του. Και βεβαίως η σχολή τον έδιωξε. Τα πρακτικά της σχολής δεν μπορούν να τα εξαφανίσουν κανείς. Θέλω να πω ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο και σοβαρό ζήτημα. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε όμως κάτι. Άλλο η αμαρτία, μιλάω τώρα ως πτυχιούχος θεολογικής.
ως άνθρωπος της Εκκλησίας. Άλλο η αμαρτία και άλλο ο αμαρτωλός. Μας διδάσκει λοιπόν η Εκκλησία μας ότι τον αμαρτωλό τον αγαπάμε. Τον αγαπάμε όχι με την έννοια να γίνουμε ένα με αυτόν και να αποκτήσουμε τα λάθη του και τις αμαρτίες του. Αλλά τον αγαπάμε επειδή είναι πλάσμα του Θεού και μπορεί με τη μετάνοια να κερδίσει τη βασιλεία των ουρανών. Μισούμε όμως την αμαρτία. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ναι. Και βεβαίως οι άνθρωποι αυτοί σήμερα μπορούν να νιώθουν, κάποιοι από αυτούς, όχι όλοι, δεν πιστεύω όλοι, περήφανοι ότι πλέον έχουν τη δύναμη να επηρεάζουν κόμματα, να επηρεάζουν την κυβέρνηση, να επηρεάζουν τα πάντα, να κινούν νήματα, να βρίσκονται παντού και πάντα, αλλά η Εκκλησία τους περιμένει πάντα για μετάνοια. Θυμάμαι τον Άγιο Παΐσιο, που όταν τον επισκέφθηκε κάποιος, ο οποίος είχε τέτοιου είδους πράξεις και συμπεριφορές, και τότε ο Άγιος Παΐσιος του είπε, δεν θα σου πω, του είπε, κάτι που δεν λέω σε όλο τον κόσμο. Θα σου πω τα ίδια. Θα σου πω μετάνοια. Και αν εσύ νιώθεις ανίσχυρος και αν εσύ νιώθεις δύσκολα και ότι δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις το πάθος σου, με τη μετάνοια και με το να αφήσεις την ύπαρξή σου στον ίδιο το Θεό, θα τα αναλάβει τα υπόλοιπα ο Θεός. Νομίζω ότι, εν πάση περιπτώσει, όταν αμαρτάνουμε ο καθένας μας στην προσωπική του ζωή, αυτό αφορά εμάς. Και βεβαίως το πώς θέλουμε να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση με την εξομολόγηση κλπ. Το να γίνονται όμως η αμαρτία νόμος του κράτους, τότε σύμφωνα με τους Αγίους Πατέρες της Εκκλησίας μας, διαχρονικά, όχι τώρα, διαχρονικά, επιτρέπει ο Θεός να συμβεί μια καταστροφή, όπως συνέβη στα Σόδομα και στα Γόμορα. Τα Σόδομα και τα Γόμορα δεν καταστράφηκαν έτσι. Βέβαια. Καταστράφηκαν επειδή πλέον η αμαρτία ήταν η καθημερινότητά τους. Και ο Θεός ήθελε τους ελάχιστους που ήταν εκεί, ήταν κάτω από 5 που ήταν άνθρωποι του Θεού, να τους σώσει. Αλλά ήθελε να σταματήσει και το κακό. Και τώρα έχω την αίσθηση ότι οι Άγιοι Πατέρες που λένε ότι θα συμβεί ένα μεγάλο κακό μετά την ψήφιση, δεν το λένε τώρα, το λένε εδώ και πολλά χρόνια, διότι προέβλεπαν με την προφητικά ότι θα συμβεί κάτι τέτοιο, και μάλιστα υπήρξαν εποχές που όταν τα έλεγαν αυτά οι πατέρες, κάποιοι από εμάς που τους ακούγαμε έλεγαν είναι δυνατόν, αποκλείεται, δεν μπορεί. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν μια μεγάλη καταστροφή. Τι θα είναι? Κάποιοι λένε ότι θα είναι ένας μεγάλος σεισμός που θα ασύσει κυριολεκτικά την Αθήνα, και κάποιοι λένε ότι μπορεί να έχουμε συνέχεια των γεγονότων με τους Τούρκους, ή κάποιοι άλλοι λένε ότι μπορούν να συμβούν πολλά και διάφορα στον ελληνικό χώρο με τους πολλούς λαθρομετανάστες που έχουμε και τους φιλοξενούμε κλπ. Τι θα συμβεί δεν το ξέρω. Έτσι. Ο Θεός όταν φωτίζει τους προφήτες του για να μιλήσουν, για να πούν μια προφητεία, τους λέει τα πάντα, αλλά δεν τους λέει πότε θα γίνει. Γιατί? Διότι ο Θεός πολλές φορές κάμπτεται από τις προσευχές των ανθρώπων, των Αγίων και της Παναγίας, έτσι λέει η Ορθόδοξη Εκκλησία μας, και πολλές φορές μεταθέτει το χρόνο. Αν ο Θεός λοιπόν έλεγε στους ανθρώπους του Θεού, δηλαδή τους προφήτες, ότι θα γίνει την τάδε ημέρα, την τάδε ώρα και το τάδε λεπτό, πολλοί από τους προφήτες μας θα έβγαιναν αναξιόπιστοι. Τους προφυλάσσει λοιπόν, διότι θέλει από τη μακροθυμία του να μεταφέρει τον χρόνο που θα συμβούν γεγονότα. Και υπάρχουν βεβαίως περιπτώσεις που μπορεί και να μην συμβούν, όπως συνέβη στην Νινεβή, όπου οι Νινεβίτες όλοι μετανόησαν, και εκεί που ήταν να γίνει μια μεγάλη καταστροφή δεν συνέβη. Λόγω της μετάνοιάς τους. Μα και αυτή είναι και ο όρος της προφητείας. Έτσι. Μακάρι να μην γίνει. Δεν θέλει να γίνει, αρκεί να μετανοήσουμε. Ακριβώς, ναι. Αυτό το λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ότι οι προφητείες λέγονται για να μην γίνουν, όχι για να γίνουν. Ναι. Είναι προειδοποιήσεις του Θεού. Και βεβαίως εμείς στεκόμαστε
τον αγώνα που πρέπει να κάνουμε όλοι οι υπόλοιποι για να μην γίνουν. Να ρωτήσω κάνουμε κάτι. αγώνα, δεν ξέρω. Να ρωτήσω κάτι. Γίνεται μια συζήτηση και έχω ακούσει διάφορους ρασοφόρους και από την Κύπρο. Ο Μόρφου έκανε την πρόταση να είναι πιο αυστηροί με αυτούς οι οποίοι θα ψηφίσουν υπέρ του νομοσχεδίου, τους βουλευτές, τους πολιτικούς οι οποίοι θα ψηφίσουν υπέρ του νομοσχεδίου. Ακόμα και αφορισμό ακούστηκε και από τον πατέρα Στυλιανού Καρπαθίου. Ο Μόρφου είπε να ξέρουμε ποιοι είναι και να μην τους αφήνουμε να μπαίνουν στην εκκλησία, να τους ερήσουμε τη δυνατότητα να λένε το πιστεύω. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες φωνές οι οποίες είναι πιο αυστηρές, μια πιο αυστηρή γραμμή, και άλλες οι οποίες είναι λίγο πιο πιο ήπιων τόνων, βλέπε Ιερώνυμος. Το θέμα είναι ότι η Νέα Δημοκρατία, ο Μητσοτάκης, πήγε να κάνει μια τρίπλα. Πήγε να κρύψει τους ανθρώπους οι οποίοι θα ψηφίσουν αυτό το νομοσχέδιο πίσω από την αποχή και την ανωνυμία. Υπήρξε η πρόταση λοιπόν η οποία έγινε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο για ονομαστική ψηφοφορία, και για να τα λέμε όλα έτσι πως έγινε στην αρχή, έγινε αυτή η πρόταση από την Ελληνική Λύση, από τον Κυριάκο τον Βελόπουλο. Στη συνέχεια, ενώ δεν υπήρχε λόγος, έγινε μια πρόταση από την αντίστοιχη πρόταση από το κόμμα της Νίκης. Αντέδρασαν από το κόμμα της Ελληνικής Λύσης ότι μας κλέβετε την πρόταση. Τέλος πάντων, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο έπρεπε να γίνει όλη αυτή η διαδικασία, και τελικά μαθαίνουμε ότι υπάρχει και η αντίστοιχη πρόταση και από το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος κινητοποιήθηκε κατόπιν εορτής, και μάλλον την Τετάρτη θα πάμε σε ονομαστική ψηφοφορία. Πρέπει να το ξέρουμε. Αυτό είναι θετικό. Ναι. Σαφώς. Ότι θα πάμε σε ονομαστική ψηφοφορία. Σαφώς. Λυπάμαι πάρα πολύ πάντως, ναι, που ο πρόεδρος της Νίκης, ο Δημήτρης ο Νατσιός, ο οποίος είναι και από την περιοχή μας, είναι συντοπίτες μας. Ναι, είσαι από την Κατερίνη. Άσχετο αν μένει ο άνθρωπος στο Κιλκής και στη Θεσσαλονίκη και δεν ξέρω πού αλλού. Λυπάμαι πολύ που ενώ μιλάει για το κόμμα του ότι είναι το κόμμα του Θεού και δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι, και το κόμμα του Αγίου Παϊσίου και όλα αυτά, έχω την εντύπωση, δεν μιλάω για τους απλούς ανθρώπους που ψήφισαν Νίκη, δεν μιλάω για αυτούς, πολλοί από αυτούς είναι εξαιρετικοί άνθρωποι, αλλά μιλάω για το κόμμα, μιλάω για αυτούς που είναι πάνω και κινούν τα νήματα. Μιλάω λοιπόν και για τον Δημήτρη Ζωνασιό, που θέλησε να πάει κόντρα στην πρόταση που έγινε από τον Βελόπουλο και από την Ελληνική Λύση, προτείνοντας τα ίδια. Θα μπορούσαν να συνεργαστούν. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Γιατί όμως συμβαίνουν αυτές οι αψημαχίες μέσα στη Βουλή, θεωρώ, και έξω από τη Βουλή, θεωρώ ότι στο κόμμα της Νίκης, σε επίπεδο ηγεσίας, δεν υπάρχει η γνήσια χριστιανική αντίληψη, αλλά υπάρχει αυτό που έλεγε και ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, το ψευτορωμαϊκό. Αυτή είναι μια προσωπική μου άποψη. Δεν μιλάω για τους ανθρώπους που ψηφίζουν την Νίκη. Θεωρώ ότι κάμποσοι από αυτούς είναι άξιοι άνθρωποι και είναι άνθρωποι του πνεύματος και της Εκκλησίας πιστά τέκνα. Αλλά μιλάω για την ηγεσία, η οποία δυστυχώς έχει χάσει, όχι τώρα, εδώ και πολύ καιρό, την αξιοπιστία της. Καταρχάς, όταν λέμε για κόμμα του Θεού και κόμμα του Αγίου Παϊσίου, αυτό και από μόνο του είναι βέβαιο, έτσι, δεν το συζητάμε τώρα. Δεν το λένε έτσι οι ίδιοι. Ναι. Οι άνθρωποι, το περίγυρός τους, το λένε. Οι ίδιοι λένε άλλα. Ναι. Οι ίδιοι μάλιστα τα απορρίπτουν και όλα αυτά. Ωστόσο, αυτή είναι η γραμμή που δεν ξέρω ποιος την έχει περάσει και έφτασε και μέχρι την Κατερίνη, όχι τώρα, από το 2021 και μετά. Το άκουσα από ανθρώπους εδώ που έλεγαν ότι είμαστε το κόμμα του Θεού, είμαστε οι διάδοχοι του Αγίου Παϊσίου και ό,τι φανταστεί κανείς. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ο Δημήτρης ο Νατσιός είναι και πτυχιούχος θεολογικής. Δεν είναι θεολόγος όπως γράφουν οι ιστοσελίδες και οι τηλεοράσεις και τα μέσα ενημέρωση. Είναι πτυχιούχος θεολογικής. Και όμως είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δυστυχώς τη θεολογία δεν την κατέχει. Έχω μπροστά μου το δημοσίευμα που λέει, απαντάει λοιπόν ο Δημήτρης ο Νατσιός στον Κώστα Τοχίτα, που είναι ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Ελληνικής Λύσης, και του λέει ότι ξέρεις, η Παλαιά Διαθήκη λέει μην κρίνεις για να μην κριθείς. Αυτό το λέει ο Χριστός στην Καινή Διαθήκη. Και επιτίθεται εναντίον του Χίτα και λέει ότι το ου κλέψεις υπάρχει, λέει,
στην Παλαιά Διαθήκη και όχι στην Καινή Διαθήκη. Και εδώ λάθος. Το ου κλέψεις υπάρχει και στην Καινή Διαθήκη και το είπε ο ίδιος ο Χριστός στο 19ο, αν θυμάμαι καλά, κεφάλαιο του κατά Ματθαίον, στο 18ο στίχο. Εκεί λοιπόν αναφέρεται σε εντολές που έδωσε ο ίδιος ο Θεός. Ποιος? Ο Χριστός. Ο Χριστός της Καινής Διαθήκης είναι ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης. Δεν είναι το ίδιο πρόσωπο. Δεν είναι άλλο πρόσωπο. Είναι ο τρισυπόστατος Θεός, ο Πατήρ, Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Και μιλάει λοιπόν για την Παλαιά Διαθήκη που ο ίδιος είπε το ου κλέψεις και το αναφέρει και στην Καινή Διαθήκη. Μάλιστα. Λοιπόν, και θέλω να πω ότι ο άνθρωπος αυτός, αν και σπούδασε θεολογία, έχω την εντύπωση ότι δεν διαβάζει ούτε Καινή Διαθήκη ή θα διαβάζει πολύ περιστασιακά. Μάλιστα, δεν διαβάζει πατέρες και δεν ασχολείται μετά της θεολογίας. Γι' αυτό τον θεωρώ ημιμαθή. Αυτά δεν είναι επίθεση εναντίον του. Είναι μια πραγματικότητα και πρέπει να τα λέμε. Και όταν κάποιος λέει ότι είναι άνθρωπος του Θεού και ότι το κόμμα του είναι της Εκκλησίας και όλα αυτά και εκείνα και τα άλλα, θα πρέπει λοιπόν να είναι πιο προσεκτικός, ούτως ώστε αυτά που λέει και αυτά που κάνει να είναι του Θεού. Μιμητές μου γίνεται καθώς καγώ Χριστού, έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Και ο ίδιος ο Χριστός έλεγε ότι πρέπει να τον μιμηθούμε στη ζωή του. Να γίνουμε κι εμείς μικροί Χριστοί. Αν υποθέσουμε ότι ήταν σήμερα ο Θεός ανάμεσά μας, στη Βουλή ή εκτός Βουλής, αυτή τη συμπεριφορά θα είχε. Αυτό πρέπει να σκεφτόμαστε. Τώρα, όσον αφορά αν πρέπει να γίνει ονομαστική ψηφορία και ποιος πρέπει να το πει και ποιος δεν πρέπει να το πει. Εγώ συμφωνώ με την αρχική πρόταση ότι πρέπει να γίνει ονομαστική ψηφοφορία. Η οποία δεν θα έπρεπε να έχει κομματικό πρόσημο, έτσι. Και νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να έχει κομματικό πρόσημο. Κανένα. Και θέλω αν θέλεις, να κάνω και μια άλλη παρατήρηση. Ναι, και να ολοκληρώσουμε. Βρίσκονται οι βουλευτές μας σε ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Άλλοι από αυτούς πιστεύουν και θα πούνε όχι κατευθείαν. Άλλοι από αυτούς δεν πιστεύουν πολύ ή πιστεύουν λίγο, αλλά φοβούνται το ποίμνιο, φοβούνται τους ανθρώπους της Εκκλησίας και άλλους ανθρώπους που έχουν μια θρησκευτικότητα τέλος πάντων. Και σου λέει μήπως χάσουμε ψήφους. Και υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι λένε και τώρα τι να κάνουμε, πρέπει να υπακούσουμε. Τι πρέπει να κάνει η Εκκλησία, να τους αφορήσει? Έχω την εντύπωση ότι ένας ο οποίος ψηφίζει ένα τέτοιο νομοσχέδιο θέτει τον εαυτό του εκτός Εκκλησίας. Και γι' αυτό πρέπει να τον ξέρουμε ποιος είναι. Έτσι. Είναι ανάγκη να τον γνωρίζουμε και νομίζω ότι πρέπει και αυτοί να υποστούν κάποιες συνέπειες. Διότι όταν παίρνεις μια απόφαση, είναι ανάγκη όχι μόνο να έχεις τα καλά αυτής της απόφασης, με την έννοια να παραμείνεις στην κυβέρνηση ή να παραμείνεις στη Βουλή, να είσαι στην εύνοια του Πρωθυπουργού και του ΕΠ, αλλά να υποστείς και τις συνέπειες. Ποιες είναι οι συνέπειες? Μπορεί στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση να χάσεις. Αυτό πρέπει να το γνωρίζει ο λαός. Λοιπόν, επειδή δεν έχω άλλο χρόνο, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά και επειδή ξέρω ότι κάποιοι στεναχωρήθηκαν από αυτά τα οποία άκουσαν. Δεν πειράζει. Και με κρίνουν και εμένα όπως κρίνουν και εσένα. Δεν πειράζει, όλοι κρινόμαστε. Πάντως να ξέρετε ότι οι αλήθειες πάντα πονάνε και μόνο με αλήθεια μπορούμε να πάμε μπροστά. Με ψέματα και με ημίμετρα μπροστά δεν πάει κανένας. Ανδρέα, σε ευχαριστώ θερμά. Να είσαι καλά. Καλησπέρα. Να είσαι πάντοτε καλά. Καλημέρα. Να είσαι καλά. Έχουμε και λέμε. Focus 103,6. Τα λέει.